Γιατί εδώ δεν πιένω θα σας παρακαλώ. Θα το δώσω στο τέλος. Μια παράκληση, μια βοήθεια εμάς. Τότε καλά παιδί, Καλά, μην πάθει και κάτι. Θα μας πείτε. Τι θα γίνει. Όχι, όχι, έγινε η σύσκεψη και θα αποφασίσει το Υπουργικό Συμβούλιο. Τώρα δεν μπορούμε να σας πούμε πριν το Υπουργικό Συμβούλιο. Αυτά που πήγαν στο Υπουργείο. Δεν ξέρω ποιο σχέδιο έβγαλε στην ουσιότητα. Εμείς καταθέσαμε το σχέδιο. Τις προτάσεις που μας παρέδωσαν την 25η του Eurogroup. Όλα αυτά να μας πείτε. Ο κόσμος θα περιμένει να δει ένα ανοιχτές τράπεζες. Θα περιμένετε την απόφαση του Υπουργικού Συμβουλίου. Υπάρχει περίπτωση να έχουμε συμφωνία τελευταία στιγμή. Προφανώς. Μην κάνουμε πίσω. Ήδη συμφωνία. Δηλαδή μπορεί να μην. Ρίξει και ανατροπή. Να ρίξουμε ξύλο στους μνημονιακούς. Ρίξει και ανατροπή. Μαλουμάκι μου. Σκίστε τους! Σκίστε τους! Σκίστε τους! Σκίστε τα βουνά! Σκίστε τα! Σκίστε τα βουνά όλα! For the Italian TV, what's gonna happen? Ragazzi, ci siamo schiacciati. Never be afraid. Never be afraid. Bravo! Bravo Varoufakis! Bravo! Μια δήλωση κύριε Βαρουφάκη. There's another way to solve the problem. Just this answer. If there is another way to solve this problem.